Day 3. Ποιος προσπαθεί να φτάσει πιο νωρίς σήμερα? Θα βαφτώ στο αμάξι, θα πιάσει κίνηση. Για να δούμε. Φτάσαμε νωρίτερα, φτάσαμε, πρόλαβα, αυτό πρόλαβα. Όλα καλά δεν τρακάραμε, όλα καλά δεν τρακάραμε. Πες κάτι. Τα καταφέραμε. Έρωτας στην αφορά σήμερα, εγώ φοράω ψυχαναγκασμό να έρθεις, άντε γεια σου τώρα. Τεταρτούλα είναι μέρα δουλειάς. Με έχεις και δουλεύω στα μάτια και κάθεσαι εδώ πέρα και Για δούλευε. Μόκο, εσύ τι κάνεις? Παιδιά, έχετε ξανακούσει κάποιον να μην μπορεί να κάνει φιόγκο και με έχει εδώ πέρα και έχω λιώσει τους φιόγκους? Θα στραμπουλήξω τα δάχτυλά μου. Βρε, τι κάνεις εδώ, δουλεύεις? Εσύ γιατί δεν δουλεύεις? Εγώ τη βλέπω, για να δω τι ωραία φιόγκη είναι αυτή. Τι κρατάς? Κάτι που έφερα ένα από τα αγαπημένα μου κορίτσια πελατές. Το παγκλικάκι μας. Έχει γενέθλια. Να σε χαιρόμαστε, κορίτσι μου, γεια. Ωραίο, καλό. Πεντανόσιμο. Όταν περάσω το πω. Παιδιά, ήρθε ένα πάγκλικο κορίτσι εδώ πέρα και μας έφερε Red Velvet χειροποίητο. Και είναι τέλειο. Σε ευχαριστούμε. Ήταν ωραίο το Red Velvet. Άστο, άστο. Να σου πω κάτι, δοκίμασες Red Velvet? Τρελάθηκα. Ρε, ευχαριστούμε, σ' αγαπώ. Είναι η πρώτη μέρα που θυμήθηκα να το κλείσω μέσα. Με τα μπλε κατεβασμένα. Θες για Χριστίνα? Ευχαριστούμε για όλα. Να έρθετε αύριο. 5 με 10 θα είμαστε εδώ. Ξέρετε τώρα με ποιους. Πείτε για παιδιά. Γεια.